Καλησπέρα παιδιά, τι κάνετε, πως είστε? Ο μαλάκας της εποχής επέστρεψε με ένα ακόμη bike vlog. Sorry για τα βίντεο που έχω σβήσει. Απλά, ωραία φίλε, ανηφόρα είναι τεράστια. Απλά έπρεπε να τα σβήσω για να ανοίξω ένα καινούργιο κανάλι, αλλά θα τα ξανανεβάσω. Οπότε αυτό θα είναι ή το τέταρτο ή το πέμπτο μας bike vlog. Αν λέω ότι σε κάποιο βίντεο ότι είναι το δεύτερο, είναι το πρώτο, έχουμε μπερδέψει αριθμούς. Δεν ξέρω ποιος θυμάται το Energy, τα είχαμε κάνει παρουσίαση, αλλά λόγω των βίντεο δεν το ξέρετε. Θα κάνουμε όμως σήμερα μια άλλη παρουσίαση, που και αυτή πρέπει να την έχω κάνει στο κανάλι μου, αλλά θα την ξανακάνουμε. Τώρα πάμε σχολείο για να σας κάνουμε την παρουσίαση. Και πάμε σχολείο. Όπως μπορείτε να δείτε, εγώ πλέον θα ανεβάσουμε βίντεο πάλι με αυτή τη μαλακία. Θα κάνουμε παρουσίαση. Εδώ πέρα τρώγαμε μούρα, δεν έχουν γίνει, δεν μπορούμε να φάμε. Έχω τον κάμεραμάν το φίλο εδώ πέρα. Με τραβάει στο μάνα. Κάτω το ίσια ρε. Και πάμε. Πάμε στα δύο. Με ρωτήσετε πως το έκανα, αλλά το έκανα που ήταν. Εντάξει. Λοιπόν, αυτό εδώ ονομάζεται BMX. Αυτό εδώ. Αυτό εδώ πέρα είναι το νέο μας BMX. Με αυτό εδώ πέρα θα κάνουμε βίντεο. Όλα. Ελπίζω να είναι πολύ καλό. Εδώ πέρα το Mr. Unargy. Να το πω μια βόλτα. Η σέλα είναι για τον Beep. Και όπως μπορείτε να δείτε, να το ποδήλατό μου. Να το. Κάνει μια κολλιά ρε. Να δείξουμε τι είναι το ποδήλατό μου. Εντάξει. Να το. Όλοι μπορείτε να δείτε. Να δίνει και στα καλύτερά του. Εδώ έχουμε το Energy. Που παλιά έκανα ζώνες με αυτό. Εντάξει, δικό μου δεν είναι, δεν πειράζει. Μέχρι τόσο μπορώ να πάω, παλιά πήγαινα περισσότερα. Εντάξει. Και σε αυτό θα ανεβάσουμε το βίντεο με την παρουσίαση. Αλλά να ξέρετε, το βίντεο που θα ανεβάσουμε θα είναι παλιό. Γιατί όλα τα βίντεο έχουν σβηστεί. Επίσης παιδιά, ποιος το θυμάται αυτό? Ποιος το θυμάται αυτό? Κάτσε, το έχεις βάλει και από την άλλη μεριά ρε φίλε. Ποιος το θυμάται αυτό? Ήταν σε ένα βίντεο. Μόνο οι OG θυμούνται αυτό. Μόνο οι OG. Δείξε λίγο εδώ πέρα, Θεός, εγώ κάνω σούζες. Πραγματικά το χωριό το Πάσχα είναι απίστευτο σε σχέση με το καλοκαίρι. Απίστευτο. Επίσης, βίντεο θα ανεβαίνουμε 3 φορές την εβδομάδα. 3 φορές την εβδομάδα. Βίντεο με gaming δεν κάνουμε. Λόγω του ότι δεν θέλω να στραβωθώ. Πώς είναι έτσι η σέρα σου? Βίντεο δεν θα κάνουμε. Φλεξάρω λίγο εδώ πέρα λάστιχο. Εντάξει, δεν είναι και το πιο γρήγορο αυτό εδώ πέρα, αλλά κάποτε με νικούς. Κάποτε. Μίλα και εσύ ρε, πες ενάγια. Καλησπέρα. Εδώ πέρα προσπαθεί να κάνει σούζα, αλλά όπως φαίνεται δεν μπορεί να κάνει ούτε 2 πεταλιές. Ούτε 2 πεταλιές όμως. Έλα. Κάτι έκανες τώρα, Παλιά έκανα πιο πολύ, αυτός ξέρει τι εννοώ. Έκανα 5. Πάμε, έλα, πάμε. Με αυτό το BMX κάνεις? Κάνεις εσύ, εγώ δεν κάνω με αυτό. Για πάρε, έλα εδώ.
από ό,τι φαίνεται, καινούριο κινητό. Εννοείται πως είναι καινούριο. Τώρα θα έχουμε καλύτερη κάμερα. Καλύτερη κάμερα, καλύτερη ανάλυση, καλύτερο βίντεο. Όλα καλύτερα. Όλα καλύτερα. Υψηλής ποιότητας. Για όσοι ενδιαφέρεστε είναι το iPhone 14. Ναι. Το κλείψα με ένα λόρεξ. Να κάνω. Το βρήκαμε μέσα στη θάλασσα. Όχι, εντάξει. Πήγε καλό. Λοιπόν, έλα, τώρα θα κάνω εγώ σας με τον Ωραία, BMX. κάτσε να κάνω μια τελευταία. Ωραία, για κάνε. Το έχω. Και λες και το λάστιχο. Κάνε, έλα, πάμε. Σήκωσε το. Άστο, δεν το έχεις, μπρο. Τώρα το έχω. Δεν το έχεις, ρε φίλε, δεν το έχεις. Δεν το έχεις. Άντε, άλλη μία. Άστο, μπρο, δεν το έχεις. Λοιπόν, το παρατάω εδώ πέρα γιατί δεν μπορώ άλλο. Δεν έχω συνήθειες στο ποδήλατο αυτό. Έτσι, εδώ είναι τέλεια. Και τώρα θα σας δείξουμε Για πάμε. πώς κάνει αυτό Σούζε. Θες να δείξεις πρόσωπο? Τι? Θες να δείξεις πρόσωπο ή θα είσαι ανώνυμους? Ανώνυμους. Λοιπόν, για να δούμε τι θα κάνει ο φίλος. Το βλέπουμε εδώ. Εδώ. Σήκω το. Ναι. Εντάξει παιδιά, να ξέρετε, επειδή δεν μπορεί να το κάνει δεν σημαίνει ότι είναι άχρηστος. Με αυτό δεν κάνει πιο πολύ. Σήκω το. Δεν μπορώ να Απλά αυτό είναι πιο βαρύ σε σχέση με αυτό εδώ πέρα. Αυτό κοίτα. Με το energy μπορεί να κάνει πολύ καλύτερα από αυτό. Δώστε μου παιδιά 2 λεπτά. Λοιπόν, πάμε. Ωραίος. Μην κάνεις σαν 5χρονο ρε φίλε, θα το δουν άτομα αυτό το βίντεο. Πάμε. Εντάξει, το παιδί είναι σε άλλα όρια. Είναι πολύ μικρό, ρε. Το δικό σου. Ναι. Γιατί αυτό το δικό μου είναι πιο μεγάλο. Δεν έχεις φρένα. Λοιπόν, τώρα παιδιά, αν το σηκώσω. Δείτε λίγο πώς είναι. Όχι δωρεάν. Ωραίος. Λοιπόν, θα πάμε λίγο να παρκάρουμε τα ποδήλατα κάπου εκεί πέρα ή κάπου εδώ και θα κάτσουμε εκεί πάνω. Πάμε τα πόδια μου. Και τα ποδήλατα. Λοιπόν, εσύ τράβε εμένα. Με το 1, όχι με το 0,5. Λοιπόν, και τώρα παιδιά θα σας δείξω πώς παρκάρεις έτσι εύκολα ένα ποδήλατο. Ήρθες εδώ. Θα μας φάνε τα φρίκη εδώ μέσα. Δεν πειράζει ρε. Αρκεί να είναι ωραίο το βίντεο. Θα έχει και λίγη φάση. Θα λοιπόν εκεί πάνω. Έχουμε ξανανεύει και βάσαμε με JBL ηχείο μουσική. Vibe. Το καλοκαίρι. Λοιπόν, κολόνι θα το ανεβάσουμε. Εγώ ανεβαίνω πρώτα από εδώ, μισό λεπτό. Περίμενε, θα αφήσεις κάπου το κινητό και θα τα ανεβάσουμε. Ωραία, λοιπόν, περίμενε λίγο να Κινητό, ανεβώ. αυτό είναι κάμερα, δεν είναι κινητό αρχικά. Ανεβάσουμε πάνω, το θέμα είναι πώς θα τα κατεβάσουμε. Εδώ πέρα προσοχή θέλει. Γιατί γλιστράει από ό,τι βλέπετε. Και θα ανεβεί από αυτή την ανηφόρα, αλλά μην νομίζετε, είναι πολύ απότομη, κοιτάξτε. Μπορεί εσείς να λέτε, τι το μαλάκα δεν μπορεί να το κάνει. Και έλα να το κάνεις. Κοιτάξτε που είμαστε πάνω στο σχολείο να δούμε. Δείτε εσείς τι θέα με έχει εγώ να κάνω. Κοιτάξτε εκεί, θέα ρε. Μαλάκα. Τι έγινε ρε. Πήγα να φύγω τελείως. Λοιπόν, να ξέρετε, αν πεθάνω, ήθελα πάντα να χτυπήσω 100 κάπα. Κάντε το για μένα, αν πεθάνω. Αν δεν πεθάνω δεν πειράζει, δεν το κάνω. Απλά κοιτάξτε μόνο θέα ρε. Δεν με νοιάζει ο άλλος. Κοιτάξτε εδώ. Ρίξε τον ήλιο, τα βουνά. Ίσι. Άσε κάπου Έλα, να ναι, τον ανεβάσουμε. Άστο, Λοιπόν. άστο εκεί, μην το κλείσεις, απλά άστο εκεί. Το αφήνουμε κάπου εδώ Εκεί, πέρα. εκεί, άστο εκεί κάτω. Εδώ κάτω δεν φαίνεται ρε. Τι είναι εκεί. Εδώ κάτω. Ναι, Μέσα χορτάρια ρε. όχι, είναι εκεί πέρα. Χορτάρι. Στο σίδερο. Εδώ στο σιδεράκι. Φαίνεται. Πού θα πέσει. Εντάξει, δεν πειράζει. iPhone είναι. Δεν πειράζει. Όπο, φίλε, έρχονται παιδιά. Τι λες ρε. Ναι, πρέπει να τελειώσουμε σε λίγο το βίντεο. Γρήγορα. Έλα, ανέβασε, έλα, βοήθησε με το ανεβάσει. Έλα μου. Ένα θα το αφήσεις κάτω. Θες βοήθεια, έλα. Έλα, θέλω βοήθεια, ναι. Θα πέσω.
Δεν πειράζει. Που κρατιέσαι. Έλα. Δεν μπορώ να πεθάνω. Έλα ρε παιδιά. Έλα. Πιάστο. Ωραίο. Το πιάνεις. Λοιπόν, έλα, έχω μια ιδέα. Το αφήσουμε εδώ πέρα. Έλα, το ανεβάσουμε. Δεν το ανεβάσουμε. Θα το ανεβάσεις. Δεν το ανεβάσουμε. Αν δεν το ανεβάσουμε, δεν κάνουμε βίντεο. Έλα, ανέβασε και το δικό σου τώρα. Εντάξει, εδώ θα γίνει το μαλακές. Ωραίο είναι. Ωραίο είναι. Εδώ πέρα είναι για μια φώτο, φίλε. Για πάλι μια πόζα. Εντάξει, δεν κάνουμε εμείς τέτοιες πόζες. Δεν είμαστε σλατίνες. Ούτε δεν είμαι σλατίνος. Έλα, κάτσε. πρόκειται να γίνω. Κάτσε πόζα. Ας το πήλει το κάτω, ας το πήλει το Κάτσε κάτω. να το φτιάξω. Πρέπει να φτιάξουμε και το δικό σου μετά. Ναι, ας το Είναι πήλει. όλα ιστορία. Πω, κοίτα ψέγγι. Κοιτάξτε εδώ από την αλυσίδα αυτή. Κοιτάξτε πόσο γίνεται εδώ πέρα. Τι ξέρει, φλάξα ρε μπούτι. Λέρος, εγώ εδώ πέρα να πούμε τι φόρμα. Δεν φαίνεται καλά. Δεν φοράς αυτό που φοράω κι εγώ. Γιατί φοράς κακντομάνικο. Καλύτερο έτσι ρε. Ας το πήλει το κάτω. Όχι, περίμενε ρε. Ας τώρα να τραβήξουμε ένα thumbnail. Περίμενε με να το φτιάξω. Τι κάνεις ρε. Τι πέτρα. Είμαι αγοριανός εγώ. Κοιτάξτε πέτρα που μάθει. Αγοριανός εγώ ρε. Είμαι αγοριανός. Έλα στο κάτω, θα φύγει ο ήλιος. Να. Λοιπόν. Να τι πέτρα ακόμα φαίνεται. Λοιπόν. Αυτή η πέτρα το αφήνω εδώ στα. Ωραία, ας το κάτω. Ωραία, είμαστε family friendly. Κάτσε εκεί πέρα να κάνουμε μια φωτογραφία. Ναι, μην κρύβεις τον ήλιο. Ωραίος, κάτσε εκεί, κάτσε εκεί. Κάτσε. Την έβγαλα. Για να το δω. Βασικά πώς θα τη δω. Πώς θα το δεις, πάτησε αυτό το πράγμα εδώ. Πόσες φορές το πάτησες. Δύο. Παίζεις ή να έκανες αυτό το σύνορα. Όχι, το έκανε και αυτό. Πάντως έχει καλό zoom. Έχει. Λοιπόν, μάγκες, έλα κάτσε κι εσύ. Καλή κάμερα Κάτσε κι εσύ να σε τραβήξω. Μην με ρωτήσετε γιατί κάνουμε τέτοια πράγματα. Δεν κάνουμε 12 λεπτά βίντεο. Κάνε zoom στον ήλιο, ακούς. Το φέρω με μαύρο. Αφού είσαι ήδη μαύρος. Νίγκερ. Μη βρεις. Ξέρεις, είμαστε family friendly. Όχι ρε φίλε. Ακούσατε τίποτα. Το νίγκερ. Είναι σημαίνει καλός φίλος. Όχι, για εμάς σημαίνει καλός φίλος. Έχουμε φτιάξει μια δικιά μας γλώσσα. Sorry για όσους είναι Ναι. σκουρόχρωμοι. Sorry, μη φάμε μπαν σας παρακαλώ. Τραβάμε 12 λεπτά βίντεο. Σε παρακαλώ YouTube μη φάμε μπαν. Δεν είμαστε editors για να κάνουμε edit για να το κόψουμε. Είμαστε μαλάκια. Είναι friendly ρε. Λοιπόν εδώ πέρα είναι το ποδήλατο. Και θα Αλλά κάτσω. κάποια στιγμή θα κάνουμε και edit, μάγκες. Κάποια στιγμή. Έχω καπάω, έχω καπούτ. Μπορούμε να κόψουμε εκεί πέρα κάτι. Λοιπόν, θα κλείσουμε έτσι. Απλά δείτε. Αυτό ήταν το βίντεο. Φιγέρ, είναι friendly το κανάλι. Sorry και πάλι για τη λέξη. Μας κάνεις ban YouTube. Και ναι, τα λέμε. Bye.